Έχω κολυμπήσει μέχρι την Ανταρκτική. Ξέρω πώς είναι να ερωτεύεσαι μέχρι τα βαθιά γεράματα. Ξέρω πώς είναι να είσαι απεγνωσμένη νοικοκυρά. Έχω δει ζώα να μιλάνε. Ξέρω πώς είναι να κλέβεις τη μεγαλύτερη τράπεζα από μέσα. Ξέρω πώς είναι να κοιμάσαι με τον άντρα της κολλητής σου. Έχω κάνει πελατάκια παντού. Και στο Μαρακανά, και στο Λαμπομπονιέρα, παντού. Ξέρω πώς είναι να πανηγυρίζεις με το Μέση. Έχω δει εξωγήινους. Και εσύ. Και εγώ. Ξέρω πώς να σκοτώνω γλυκόλακες. Ξέρω να εξουδετερώνω ζόμπι. Ξέρω πώς είναι να πατάς με μαγικό χαλί. Ξέρω πώς είναι να καταζητήσεις σε 5 υπήρους. Έχω δει εξωγήινους. Εσύ? Κι εγώ έχω δει εξωγήινους. Ζωντανούς. ΟΤΕ TV. Τώρα η ψυχαγωγία γίνεται εμπειρία για όλους. ΟΤΕ. Εκφράζουμε κάθε